Ονομάζομαι Μπουμπουρής Γιάννης, έχω κανάλι στο YouTube, έχω μεγαλώσει στην Βρετανία και θέλω να εγκαινιάσω μια καινούρια ενότητα βίντεο που θα λέγεται «Η θρύλη της Βρετανίας». Βρισκόμαστε εδώ στο μοναστηράκι Αγράφων, στο χωριό της προγιαγιάς μου και της γιαγιάς μου, να κάνουμε ένα θρύλο που σε αντίθεση με τους υπόλοιπους της Βρετανίας υπάρχει και απόδειξη ότι υπήρχε. Αυτός ο θρύλος δεν είναι άλλος από το στοιχειωμένο μελίσι και τη σκάλα του. Ο θρύλος λέει ότι οι πρωτομάστορες που ήρθαν από τα Τζουμέρκα για να φτιάξουν το ψηλό γεφύρι είδαν απέναντι στο βράχο ένα σμήνος από μέλισσες. Πήγαν απέναντι, φτιάξαν μια σκάλα από κέδρο και το τρίγησαν. Προς το τέλος, λέει, ο πρωτομάστορας άκουσε μια φωνή που να λέει «Φτάνει». Τότε λένε ότι το σκοινί που ήταν δεμένος έγινε φίδι και στην προσπάθειά του να το κόψει έπεσε στο κενό. Τα βράδια λένε ότι ακούγονται εδώ πέρα οι φωνές του πρωτομάστορα σε ένα δύσβατο μονοπάτι. Πιο πολύ αυτά ήταν οι δοξασίες για να μην πλησιάζουν τα παιδιά στα δυσπρόσιτα αυτά μέρη. Χρονολογήθηκε αυτό το ξύλο και βρέθηκε και ίχνη από κερί κοντά στο άνοιγμα εκεί που τελειώνει η σκάλα. Η πιο πιθανή ημερομηνία είναι μεταξύ 1670 και 1700. Μια πολύ παλιά σκάλα από κέδρο και σώθηκε επειδή δεν τη χτυπούσε η βροχή. Ήταν προστατευμένη γιατί έχει σαν σπηλιά, σαν βεράντα από πάνω βράχος και ήταν και από κέδρο. Το μοναστηράκι, εκτός από το θρύλο για το στοιχειωμένο μελίσι, έχει και δίπλα ακριβώς βρίσκεται μια σπηλιά που στις αρχές του 20ου αιώνα ένας από το χωριό σκότωσε μια αρκούδα. Η σπηλιά, όπως λένε εδώ οι κάτοικοι, έχει ένα στενό πέρασμα και μετά οδηγεί σε έναν μεγάλο διάδρομο. Όπως και πολλά πράγματα στην Βρετανία είναι ανεξερεύνητα. Δυστυχώς είμαστε Βρετάνες και δεν ξέρουμε τον τόπο μας. Τι έχει να μας προσφέρει, τα μυστικά που έχει, τις ομορφιές που έχει, και αυτός ήταν και ένας λόγος που αποφάσισα όσο μπορώ να αναδείξω την ομορφιά του τόπου με βίντεο, με φωτογραφίες και με ό,τι άλλα μέσα υπάρχουν.